Σήμερα θα παίξουμε e-football και λέω να παίξουμε 4 μάτς. Άντε, βασικά 2 γιατί είναι πάρα πολλά. Αλλά ας πούμε, έχω διαλέξει τη Real Madrid και να παίξουμε και λίγο Brawl Stars και λίγο FC και κάποια άλλα παιχνίδια που θέλω να τα δοκιμάσουμε μαζί. Για πάμε. eFootball. Είναι τέλεια εφαρμογή. Είναι πάρα πολύ ωραία εφαρμογή. Κατεβάστε τη, σας το λέω. Αν δεν σας αρέσει, γράψτε μου σε ένα short μου στα σχόλια. Δεν μου άρεσε αυτό που μου είπατε. Και πάμε. Πάμε πρώτα στα missions. Στο Happy Candy Fat. Με αυτά. Αυτά εδώ μπορείς να πάρεις. Με αυτό το μπλε μπορείς να πάρεις τα πάντα. Πάμε μετά εδώ. Και πάμε να ανοίξουμε ένα πακέτο πρώτα. Ποιο από όλα θέλετε, το Special Players List. Εγώ λέω αυτό, παιδιά, μόνο που το... Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Και θα πάμε και σε αυτό κιόλας, παιδιά. Τρελαίνω μόνο που το βλέπω. Τι λέτε να τύχω? Δεν ξέρω, παιδιά. Πάμε όλα. Κακό θα είναι, παιδιά, σας το λέω. Τίποτα δεν ανοίγω στην. Ωραία, μπρο. Ξανά. Αλμπάμι. Left back. Τι να το κάνω αυτό, παιδιά? Αφησιζήστε όλη την ομάδα. Τι να το κάνω αυτό? Τι να το κάνω, πείτε μου. Τι να το κάνω? Κοιτάξτε εδώ, μαβάρα. Μου λέτε να βάλω το, είναι λες και το game μου λέει να βάλω αυτόν εδώ το οποίο το έχω βάλει και λάθος πραγματικά. Τι έβαλα, μπρο? Τι σειρά έχω αλλάξει την ομάδα. Τι είναι αυτή η πραγματική? Ποιο είναι το μεγαλύτερο λασπακτό? Δεν το έχω βγάλει. Εντάξει, τώρα πάμε να μην τα απολύω τώρα. Πάμε My League και το βάζω στο pool. Θα πάμε στα δύσκολα, το top. Εγώ θα την αφήσω έτσι. Και πάμε. Ο Εμπαπέ μου, ο Φερνάντες. Μπορέ. Άρε φίλε, τι κάνει? Πάμε ρε Μέση, δώσ' τα όλα. Λάρε Εμπαπέ. Μπορέ. Τι offside? Ναι. Άρε Χερέρα, κάτσε βάλω. Όχι. Βάλω επίθεση. Λάρι μπορεί, παίρνα τον... Τώρα... Μπουντιμίρ. Ρε κουτέ, τι κάνεις? Τώρα κοίτα εδώ. Φάγαμε γκολ εξαιτίας του κουντέ. Κοίτα, μια χαρά πήγαινε αυτό το έπιανε.
Για κάναμε μεγάλο λάθος. Θα το πληρώσουμε τώρα. Και πάμε. Να μην μιλάω πολύ γιατί δεν είμαι συγκεντρωμένος τώρα. Έλα ρε Γκουερέιρο. Πω ρε μπρο, είσαι κοντά. Κουντέ, όχι ρε. Τι βοκάρι ρε μπρο, τι βοκάρι. Κοίτα εδώ βοκάρι. Ναι ρε Γκουέρε, ρε Γκουέρε, ρε. Τι, εγώ εδώ πέρα το είχα αφήσει. Ξανά ο Μποντιμίρ. Βγάλε γρήγορα. Παιδιά, θα σας πω κάτι, μισό λίγο. Ελάτε παιδιά. Όχι ο Καρσία. Ποιος είναι εκεί. Απαμεκανό. Εμπαπέ. Γκολ. Τι έπιασε ο τρελός. Φέρατος. Εμπαπέ. Αμεκανός! Ρε φίλε! Και παιδιά, μεγάλη χαμένη φάση. Ναι ρε Ντοναρούμα. So that was the first half. Still plenty of time left for a comeback. Λίγο να αλλάξουμε. Εγώ λέω να βάλω και το αστέρι. Substitution on the field. Number 23, Jules Koundé. Number 11. Στο λέω έτσι, Τζουν Κούντε. Number 3, Alexander Arnold. Number 14, Hey. Ναι, 1-1. Σημαντικό γκολ.
Πάμε λίγο. Ενάκης και χειρή. Να το κάνουμε. Παιδιά, βλέπω κάτι στον ΕΡΤ2, δεν ξέρω τι είναι αυτό τώρα. Όσοι ξέρετε, παντρευτείτε το. Και βλέπω κάτι που παντρεύεται μία. Απίστευτο. The attendance for this match was 71,550. Άρεσε. Έλα, όχι, όχι, όχι. Είναι όχι. Δεν βάζει γκολ. Δεν θα μας βάλει κι άλλο γκολ. Ναι ρε Ντονάρουμα. Substitution in progress. Substitution. Πω! After 75 minutes is number 16, Rui Gomez. Substitutions taking place. Έλα! Όχι! Όχι ρε μπρο, γιατί δεν το έβαλα. Τι έπιασε. Αυτό. Δεν μπαίνουν εύκολα τα γκολ γιατί κοντρολάρουν στους παίκτες τους.
Έλα. Όχι κι αλήτα. Δεν δέχομαι άλλες ήττες. Ήδη έχω κάνει μια ήττα, δεν θέλω και δεύτερη. Γκολ! Τι έκανα, μπρο! Έχω μια τελευταία ευκαιρία. Αν το κάνω, το έκανα. Αν όχι, όχι. Το έχω. Όχι, ρε μου το 1-2. Τέλος πάντων, παιδιά. Η ώρα δείχνει για Brawl Stars.